Καλημέρα σας, γεια σας. Επιστρέψαμε. Επιστρέψαμε με κλεκτή συντροφιά, τον καθηγητή μας, τον κύριο Ασκητή. Αντιπεριφερειάρχης πλέον, κύριε Ασκητή. Καλή μας χρονιά. Καλή χρονιά. Καλώς ήρθατε. Ο Βασίλης ο Λαμπρόπουλος είναι μαζί μας στο στούντιο. Τον ευχαριστούμε πολύ σήμερα, τον Βασίλη. Εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ξύπνησε για μας έτσι. Και Σταύρος Μπαλάσχας μαζί μας. Γεια σου, Σταύρο. Καλημέρα. Θα ξεκινήσουμε με το ρεπορτάζ και από τις πληροφορίες που έχει ο Βασίλης ο Λαμπρόπουλος για αυτή την δολοφονία που έχει πραγματικά έτσι, συγκλονίσει το Πανελλήνιο στο Μεσολόγγι. Μιλάμε για τον 31χρονο Μπάμπη. Να δούμε τώρα, Βασίλη, πού στρέφονται πια μετά από τόσες ημέρες οι έρευνες των αρχών και να μας πεις και τι μπαίνει πια στο μικροσκόπιο. Στέλλα, νομίζω ότι μετά από οι έρευνες των αρχών δεν αλλάζουν καθόλου σε σχέση με αυτό που υπήρχε, με την αρχική εικόνα που υπήρχε. Δηλαδή, παρότι λέγονται πολλά, η εικόνα για τις ελληνικές αρχές, για τις αστυνομικές αρχές είναι συγκεκριμένη. Δηλαδή, ότι ο βασικός ύποπτος, ο κατηγορούμενος, ο δράστης είναι ένας και είναι ο Κρεοπόλης, ο 51χρονος, και δεν υπάρχει παρεμβολή άλλου προσώπου. Οι αστυνομικοί, επαναλαμβάνω, μεταφέρω αυτή την εικόνα ότι επειδή βλέπουν και τι μνημονεύεται κατά καιρούς και τι ισχυρισμοί διατυπώνονται, λένε ότι η εικόνα είναι ευκρινής, δεν υπάρχει άλλο πρόσωπο εμπλεκόμενο στην υπόθεση. Είναι φανερό, φαίνεται ότι η δολοφονία γίνεται για το χρέος αυτό των 17.000 ευρώ. Φαίνεται υπάρχει προστριβή που πιθανόν συνεχίστηκε και στον τόπο του εγκλήματος και δεν προκύπτει από πουθενά ότι έχει υπάρξει μια παρουσία τρίτου προσώπου που βοήθησε και τα λοιπά, γιατί πρώτον δεν φαίνεται στις κάμερες να ακολουθεί κάποιο άλλο αυτοκίνητο, δεν φαίνεται ο πυροβολισμός είναι ένας, δεν φαίνεται να υπάρχει βοήθεια στη μεταφορά της ορού, δεν υπάρχουν τα χρονικά περιθώρια, γιατί και εκείνος έκατσε 50 λεπτά περίπου ο δράστης στο σημείο, ο κατηγορούμενος στο σημείο της επίθεσης. Οπότε κάποιος, πριν αναπτυχθούν οποιαδήποτε σενάρια, η εικόνα που έχω, επαναλαμβάνω, από τους αστυνομικούς είναι ότι από αυτό που αναφέρουν κάποιοι αξιωματικοί της αστυνομίας, ότι δεν υπάρχει οτιδήποτε άλλο παρά ένας άνθρωπος φαίνεται να σκοτώνει, αυτό θα το κρίνουν βέβαια τα δικαστήρια, έναν άλλον άνθρωπο σε αυτό το σημείο για τα συγκεκριμένους λόγους. Δεν ξέρω, Σταύρο Μπαλάσχα, αν έχεις κάποια άλλη εικόνα από την πλευρά της αστυνομίας. Πάντως ο Βασίλης εδώ είναι ξεκάθαρος, τουλάχιστον με το ρεπορτάζ που έχει. Και αν έχεις εσύ κάποιες πληροφορίες για όλα αυτά που έχουν προκύψει τις τελευταίες ημέρες, αυτό με τα κρυπτονομίσματα, με κάποιες άλλες περιπτώσεις που λένε ότι μπορεί να κυνήγαγαν κάποιο χαμένο θησαυρό, Βασίλη. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει κάτι, κύριε Μπαλάσχα, γι' αυτό. Ναι, κοιτάξτε να δείτε, είναι ακριβώς όπως το λέει ο Βασίλης ο Λαυρόπουλος όσον αφορά αυτό το διτό θέμα. Θα μπορούσαμε να το χαρακτηρίσουμε διτό θέμα. Γιατί ένα είναι η δολοφονία, είναι η ποινική πράξη η οποία συντελέστηκε εκείνη την ώρα, σε εκείνο το σημείο από αυτό το άτομο, πράγματα τα οποία τα έχει δέσει απολύτως η ελληνική αστυνομία. Από εκεί και πέρα το άλλο σκέλος είναι ότι ανακαλύπτονται νέα στοιχεία για τη ζωή, για τη δράση και για άλλα πράγματα του Μπάμπη, του Θανόντος. Ανακαλύφθηκε, παραδείγματος χάρη, μηχανή η οποία είναι πάρα πολύ ακριβή, που παράγει κρυπτονομίσματα. Έχουν ανακαλυφθεί. Αυτό λένε ότι δεν είναι παράνομο πάντως. Υπάρχουν, λέει, σε όλη την Ελλάδα πάρα πολλά. Δεν είναι παράνομο, αλλά δεν είναι και νόμιμο. Δεν έχει ακόμα μπει σε κάποιο νομοθετικό πλαίσιο. Δεν έχει ενταχθεί ακόμα σε κάποιο νομοθετικό πλαίσιο. Για τα κρυπτονομίσματα, μην ξεχνάμε ότι υπάρχει ειδικό κουτάκι στη φορολογική μας δήλωση για να μπορούμε να τα δηλώνουμε, αλλά ακόμα υπάρχει ασάφεια, διότι το κέντρο το οποίο τα διακινεί δεν είναι στην Ελλάδα, είναι στο εξωτερικό. Πέραν τούτου βλέπουμε άλλα πράγματα. Διαπιστώθηκε, παραδείγματος χάρη, στο τετράδιο το οποίο παρέδωσε η μητέρα του Μπάμπη, ότι υπάρχουν κάποιες σημειώσεις από άλλο χέρι όπου κλήθηκε γραφολόγος για να το διαπιστώσει, αλλά δεν γνωρίζουν οι αστυνομικοί. Έγινε η άλλη κάρτα από τη φίλη του Μπάμπη, διότι το κινητό του. Αυτά όλα όμως είναι επικουρικά, και αυτά και άλλα τα οποία ερευνούνται επικουρικά δεν έχουν να κάνουν, όπως πολύ σωστά είπε ο Βασίλης ο Λαυρόπουλος, με την πράξη της δολοφονίας, η οποία πλέον έχει τεκμηριωθεί και θα πάει στην έδρα με την προανάκριση της ελληνικής αστυνομίας. Πάντως ο φερόμενος δράστης, τώρα το λέω έτσι για να είμαστε και σωστοί, Βασίλη, δεν έχει παραδεχθεί τίποτα. Δεν έχει παραδεχθεί τίποτα. Είναι μια στάση, βέβαια, θα μου πεις, που την έχουμε ξαναδεί στο παρελθόν.
δεν είναι και πρωτοφανές, αλλά φαίνεται ότι υπάρχουν παρελθόν, στον δράστη της δολοφονίας στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Δύο μέρες νωρίτερα, μερικές μέρες νωρίτερα. Είναι στην κοσμοαντίληψη, στην λογική, στη σκληρότητα του κάθε ενός να αρνηθεί οτιδήποτε, πώς προσπαθεί να το τεκμηριώσει και τι συλλογιστικές κάνει, διότι βλέπουμε ότι και οι απαντήσεις που δίνει στην απολογία του, εκεί που μπορεί κάποιος να το στριμώξει, λέτε παιδιά, ένα λάθος έκανα, μια κακή αντίληψη, επιπολαιότητά μου, γιατί είπα όλα αυτά τα ψέματα. Βρίσκει ότι υπάρχουν περιθώρια, έξυπνοι συλλογισμοί, ότι υπάρχουν περιθώρια να πει με ορισμένα πράγματα, αλλά βέβαια τα στοιχεία είναι καταληκτικά. Θέλω να συμπληρώσω ότι σχετικά με αυτά, με τα κρυπτονομίσματα που άκουσε και από τον κύριο Μπαλάσκα και με όλα αυτά. Διευκρίνησέ μας λίγο τι γίνεται με αυτή την ιστορία. Ναι, μπορεί να υπάρχουν κρυπτονομίσματα, μπορεί να υπάρχουν κυνήγοι, να ψάχνουν νομίσματα, γίνεται κατά κόρον αυτό, έτσι, να υπάρχει αναζητήσεις αρχαίων που επίσης μπορεί να γίνονται, αν έχουν γίνει στην προκειμένη περίπτωση, αλλά δεν νομίζω ότι έχουν παίξει οποιοδήποτε ρόλο σε σχέση με αυτό το έγκλημα, όπου όπως περιγράφει πολύ σωστά και είναι καταλυτική κατάθεση ενός φίλου του Μπάμπη, ο οποίος λέει ότι εκείνον τον ενδιέφερε ήταν αυτό το χρέος των 17.000 ευρώ που ήθελε να τα πάρει εκείνη την ημέρα γιατί έφευγε, και ότι θα πήγαιναν πράγματι για κυνήγι. Γιατί του είχε πει, μάλιστα, μην πας βράδυ κυνήγι. Πήρε την καραμπίνα μαζί του, οπότε δεν θα πήγαινε για κυνήγι θησαυρού παίρνοντας την καραμπίνα μαζί του, που πιθανόν και η καραμπίνα να είναι το όπλο με το οποίο χρησιμοποιήθηκε. Επαναλαμβάνω, βλητικά, ξέρεις και εσύ, Κώστα, ότι δεν μπορείς να αναγνωρίσεις ποια καραμπίνα εύκολα μπορεί να είναι. Τώρα να βρεθούν πού ακριβώς έγινε η δολοφονία, διότι πρέπει να δουν αν υπάρχουν κοιλίδες αίματος στο σημείο της επίθεσης. Αυτό που υπόθηκε, να είμαστε προσεκτικοί, γιατί υπόθηκε ότι μπορεί να ήταν, άκουγε κάποιος ότι ήταν σε ανοιχτή ακρόαση. Ο Μπάμπης τι έγινε, όπως λένε οι αστυνομικοί, μπήκε μέσα στο αυτοκίνητο του Κρεοπόλη και άνοιξε μια σελίδα κοινωνικής δικτύωσης που μιλούσε. Μάλιστα. Την οποία διατήρησε στο κινητό του, την είχε ανοιχτή. Δεν σημαίνει ότι όταν μπαίνει κάποιος σε μια σελίδα κοινωνικής δικτύωσης, υπάρχει κάποιος που παρακολουθεί το τι διαμείβεται στο χώρο που έχεις ανοίξει το κινητό σου. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει. Για να βάλουμε στην κουβέντα μας και τον καθηγητή. Κύριε καθηγητά, και με την ιδιότητά σας, αλλά και με όλα αυτά που γίνονται το τελευταίο διάστημα, βλέπουμε μια αύξηση της εγκληματικότητας και στην παιδική, αλλά και στις υπόλοιπες περιπτώσεις. Έτσι, έχουμε και την περίπτωση της Χαλκίδας, με μια γυναίκα που πήγε και κατέσφαξε τον άνθρωπο αυτό, που τελικά έχουμε καταλάβει τι είχε γίνει σε αυτή την υπόθεση, πώς προέκυψε δηλαδή αυτό το έγκλημα. Έχουμε την περίπτωση κάτω στην Κρήτη με τον μαθητή που πήγε να χτυπήσει την καθηγήτρια. Νομίζω ότι κάθε μέρα έχουμε μια περίπτωση που ακούγεται, και ο Μπάμπης είναι ένας άνθρωπος όπως είμαστε όλοι μας, και που ασφαλώς η βία, η εγκληματικότητα, η δολοφονία, που και στα μίντια προβάλλεται, και ο κόσμος, ξέρετε, ο ανθρώπινος εγκέφαλος τρέφεται με τη βία. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε ζώα. Υπάρχει ένα θύμα του εγκεφάλου που λέγεται επιβιωτικός εγκέφαλος. Θέλουμε να ζήσουμε, να κερδίσουμε, να ξεφύγουμε από τον νόμο, να μπορούμε να είμαστε εγωπαθητικοί, κοινικοί, να έχουμε το αίσθημα ότι εμείς έχουμε πάντα το δίκαιο με το μέρος μας. Μαθαίνουμε σε έναν τρόπο ζωής που περνάμε και στα παιδιά μας, ότι ο νόμος, η τάξη, η οργάνωση, η εκπαίδευση, η παίδευση δεν είναι μηχανισμοί άμυνας, είναι μηχανισμοί ήττας. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι η αγριότητα είναι συνυφασμένη με έναν τρόπο ζωής που τελικά η ίδια η βία διασυνδέει την ανθρώπινη σχέση ως πρωταγωνιστικό μηχανισμό. Δηλαδή, πιο απλά, μαθαίνουμε ότι η βία είναι πιο εύκολος τρόπος επιβίωσης από το να διεκδικήσουμε τη ζωή μας. Άρα δικαιολογούνται όλα αυτά που γίνονται, και γιατί γίνονται τώρα τόσο αυξημένα όλα αυτά τα εγκλήματα? Κοιτάξτε, δικαιολογούνται στο ενστικτόδη μηχανισμό και στον τρόπο με τον οποίο ανταμείβεται η βία. Διότι όταν σήμερα μεγαλώνουμε τα παιδιά μας με βία, είμαστε εμείς βίαιοι μέσα στο σπίτι μας. Υπάρχει, ξέρετε, θυμός. Τα τελευταία 40-50 χρόνια ο άνθρωπος είναι θυμώδης, είναι καταπιεσμένος, δικαιολογεί τον εαυτό του να μην ανέχεται την επικοινωνία, αντιδρά στους τρόπους με τον οποίο θέλει να εκφραστεί, δεν συνεννοείται με τον σύντροφό του, δεν θέλει να κάνει ένα παιδί, δεν δημιουργεί συνθήκες βελτίωσης όχι της αντιδραστικής ζωής, της ποιοτικής ζωής του, δεν εκπαιδεύεται σωστά. Εγώ θα σας πω ότι σήμερα η χώρα μας, η πατρίδα μας, έχει χαμηλώσει πάρα πολύ τον πύχη όχι της εξειδικευμένης γνώσης, της μορφωτικής παιδείας, των ορίων, του σεβασμού, της αυτοεκτίμησης, της ανθρώπινης σύνδεσης. Όλα αυτά στον εγκέφαλο. Φανταστείτε ότι υπάρχουν φίλτρα στα οποία επιβιώνουμε, για το ότι το εγώ γίνεται πολύ πιο ισχυρό, αποτελεσματικό και λειτουργικό πότε, όταν δικαιώνομαι.
Και ο άνθρωπος όσο μαθαίνει στη βία, στο έγκλημα, προφητικά, διαχρονικά, πάντα η βία ήταν μέσα στην ανθρώπινη ζωή. Οι πόλεμοι, η ειρήνη τι έφεραν? Έφεραν μια περίοδο συναισθηματικής έξασης μετά το 60, με πνευματική ανάπτυξη, με ερωτική σχέση, με συντροφική αναζήτηση, με παιδιά που γεννήθηκαν. Μετά το 80-90, ο ηλισμός και κυρίως της δυτικής κοινωνίας έφερε έναν πραγματικά κινησμό, ένα καταναλωτισμό, ένα κυνήγι του χρήματος, ένα φόβο ότι τα λεφτά ποτέ δεν φτάνουν, μία βία ότι πρέπει εγώ να γίνω καλύτερος από σένα, πρέπει να είμαι πιο δυναμικός, να επιβιώσω με πιο σκληρούς τρόπους, και κυρίως έφερε ανοχή. Ανοχή χωρίς ενοχή. Και πίσω από αυτό, αν θέλετε, υπάρχει και μια άλλη διάσταση που θα προβληματίσει στο μέλλον. Ότι οι άνθρωποι πλέον δεν μιλούν, δεν έχουν τη δυνατότητα να εκφραστούν, γιατί ο εγκέφαλός τους γίνεται πολύ πιο βίαιος, πιο παρορμητικός και πιο μηχανιστικός στον τρόπο της σκέψης, που η ψηφιακή τεχνολογία την επιβραβεύει απόλυτα. Πάμε και σε μια άλλη τεράστια υπόθεση. Να συμπληρώσω απλώς για το έγκλημα της Χαλκίδας, ότι πρέπει να εισέλθουν και ορισμένοι άλλοι παράγοντες σε σχέση με τον ψυχισμό, τα ψυχολογικά προβλήματα που μπορεί να έχει η δράστηδα. Γιατί αυτό που περιγράφεται στη Χαλκίδα με 83 μαχαιριές και εικόνα ότι τον χτυπούσε όπως την προσπαθούσαν να τη συγκρατήσει, με μαχαίρια στο πρόσωπο, στο στόμα, στο λαιμό, να είναι διαμπερή τα τραύματα και μετά να καρφώνει επιδεικτικά. Να καρφώνει επιδεικτικά στην πλάτη του το μαχαίρι και να το αφήνει εκεί και να το σηκώνει και να κάτσε σε μία άκρη, δεν είναι μόνο με αντιστοίχηση, πολύ σωστή ανάλυση του κ. Ασκητή, αλλά δεν είναι μόνο με αντιστοίχηση κάποιας βιαιότητας ή κάποιου μένους που μπορεί να είχε στον άντρα αυτό, αλλά δείχνει και κάτι επιπλέον. Μαθαίνουμε, κύριε Λαμπρόπουλο, συγγνώμη, όμως, Βασίλη, ότι εύκολα να είμαστε και ο Κρεοπόλης κάποια στιγμή δεν είχαμε μάθει ότι ήταν σε ψυχιατρική, ότι ήταν έγκλειστος σε ψυχιατρική κλινική. Αυτό το έχουμε ακούσει. Δεν ξέρω αν επιβεβαιώνεται. Μάλιστα. Οτιδήποτε άλλο. Ωραία. Δεν το ξέρω. Εκεί για την περίπτωση της Χαλκίδας. Δεν επιβεβαιώνεται. Αυτό για την περίπτωση της Χαλκίδας. Έχουμε ακούσει πολλά, γι' αυτό το λέω, για να τα ξεκαθαρίζουμε λίγο. Πριν πάμε στο άλλο τεράστιο θέμα που έχει να κάνει με τη δίκη της Ρούλας Πισπυρίγκου. Έχουμε όμως, κύριε καθηγητά, και την περίπτωση ότι αυτή η γυναίκα είχε πάει σε κάποιον γιατρό, σε κάποιον ψυχίατρο. Εσείς, αν είχε έρθει αυτή η γυναίκα, θα μπορούσατε μέσα από το διάλογο μαζί της να αντιληφθείτε ότι μπορούσε να φτάσει σε μια τέτοια αποτρόπαια πράξη και να λάβετε τα μέτρα σας, έστω και να ενημερώνετε? Μπορεί και όχι. Μπορεί και όχι. Κοιτάξτε, εμείς ως ψυχίατροι μελετούμε τη συμπεριφορά και τα δεδομένα μέσα σε ένα κλινικό εύρος που έχουμε και σε μια συλλογιστική αντίληψη. Δεν είμαστε ανακριτές. Μπορεί να σας ξεγελάσει ο ασθενής. Βεβαίως μας ξεγελάσει ο ασθενής. Βεβαίως έχει τη δυνατότητα να δεις αν έχει μια ψυχοπαθολογία, αν έχει ένα παραλήρημα, αν έχει αιμονές, αν έχει μια βιαιότητα. Βλέπεις το περιβάλλον, αντιλαμβάνεις τον χώρο με τον οποίο αυτός συμμετέχει και λειτουργεί. Χρήση ουσιών, να πω κάτι που πρέπει να το σκεφτούμε, μια και σήμερα έχω και μια ιδιότητα παραπάνω στην πολιτεία. Είχατε και με τιμάει ο κόσμος. Έχει αυξηθεί χρήση ουσιών. Έχει αυξηθεί πάρα πολύ χρήση ουσιών και πρέπει να ξέρετε ότι αυτό δυστυχώς με το αλκοόλ μπροστά αποτελεί μια μεγάλη απειλή προς την κατάθλιψη, τη βιαιότητα. Μην ξεχνάτε ότι οτιδήποτε δίνει ανταμοιβή δίνει βία. Αυτό σας παρακαλώ να το καταλάβουμε όλοι μας. Πρέπει να βάλουμε όρια. Πρέπει να πειθαρχήσουμε. Η παιδεία είναι συνυφασμένη με την πειθαρχία. Σήμερα άκουγα προηγουμένως τη συζήτηση για τα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια είναι πανεπιστήμια. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή, κύριε Σεμόπουλη, κύριε Καντουνέ, να λέμε ότι σήμερα το πανεπιστήμιο γίνεται ένας χώρος πολιτικών αντιπαραθέσεων. Είναι βία του ανθρώπινου μυαλού. Άρα σήμερα ο τρόπος ζωής μας πρέπει να οριοθετηθεί στην πραγμάτωση τι στοχεύουμε στο αύριο. Ποια κοινωνία θέλουμε να έχουμε και ως γονείς και ως πολίτες και ως δημοκρατικοί. Τεράστια, τεράστια κουβέντα. Όχι, δεν είναι. Για τον παράγοντα γονέα. Κοιτάξτε, ο παράγοντας γονέας, εγώ αν θέλετε ξέρετε, έτσι ξέρετε, είναι πλάκα πκάλι. Μπήκα μέσα σε μια ανάγκη, όχι να γίνω εγώ ήρωας, δεν είναι πουθενά ήρωας. Απλώς άνθρωπος όπως όλοι μας είμαστε. Και μέσα στη ζωή να δούμε ότι ο γονιός που κάνει ένα παιδί, που δεν κάνει παιδί σήμερα, και ξέρετε γιατί δεν κάνει παιδί. Γιατί φοβάται τη δέσμευση, φοβάται το κόστος, τις συνέπειες, τις ευθύνες. Θέλει το εύκολο, τον τρόπο. Θέλουμε να πάμε λίγο στο Βασίλη τον Λαμπρόπουλο να ανοίξει. Να δείξουμε την ιστορία Ρούλα Πισπυρίγκου, αυτό το κεφάλαιο, το τεράστιο Βασίλη. Εμείς να πούμε μονάχα, ξέρει και ο κόσμος ότι ακούσαμε όλοι πως η εισαγγελία ήταν καταπέλτης σε μια έτσι μακροσκελή τοποθέτησή της. Να μας πεις εσύ τι τελευταίες πληροφορίες έχουμε και τι περιμένουμε και για τα άλλα δύο παιδάκια.
Ακριβώς. Κανονικά η δίκη για τα άλλα δύο παιδάκια θα πρέπει να έχει ξεκινήσει, αλλά περιμένουμε τώρα, όπως φαίνεται, να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Να πούμε ότι περιμένουμε το πιο ενδιαφέρον σημείο της δίκης, την αγόρευση της πολιτικής αγωγής των συνηγόρων του Μάνου Δασκαλάκη. Mm-hmm. Το τι θα πει δηλαδή διαμέσου το συνηγόρο του ο Μάνος ο Δασκαλάκης για αυτή την υπόθεση, γιατί από τις κάποιες δηλώσεις που έχουν κάνει οι δικηγόροι του θα είναι ιδιαίτερα επιθετικοί για τη Ρούλα Επισπυρίγου και έχουν αναφέρει ότι έχουν προσδιορίσει και οι ίδιοι ψεύδι της Ρούλας Επισπυρίγου, και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό φίλτρο, διότι ο Μάνος Δασκαλάκης ζούσε την κατάσταση κοντά της και ξέρει ποια είναι αλήθεια, ποια είναι ψεύδι σε σχέση με αυτά που έχει περιγράψει, με τα διάφορα στιγμιότυπα, με τις διάφορες καταστάσεις στα νοσοκομεία κτλ. Αυτό θα είναι ίσως το πιο ενδιαφέρον σημείο της δίκης. Αυτό πότε θα γίνει? Αυτό τις επόμενες ημέρες. Να πούμε λοιπόν ότι η εισαγγελέα ανέλησε διεξοδικά τα θέματα με την αγόρευση της υπόθεσης αυτής. Ουσιαστικά το σκεπτικό της εστιαζόταν σε τέσσερα σημεία. Οι 60 γιατροί που έχουν έρθει, έχουν περάσει από το δικαστήριο, οι μάρτυρες, δεν είναι τρελοί και όλοι να στρέφονται κατά της Ρούλας Επισπυρίγου όπως έχει αποδώσει η κατηγορουμένη, ότι αυτά που λένε είναι ειλικρινοί. Έχει κάνει την αντιστοίχηση των όσων συνέβαιναν με τα παιδιά, με τα όσα συνέβαιναν και τα μηνύματα που αντίλασε και τις κινήσεις που έκανε η Ρούλα Επισπυρίγου σε σχέση με τον Μάνο Δασκαλάκη, ενώ δηλαδή έχει άρρωστη τη Τζορτζίνα, το ενδιαφέρον της εστιαζόταν στο Μάνο Δασκαλάκη. Το τρίτο σημείο είναι η συμπεριφορά της στα δύο περιστατικά που καθυστέρησε με χαρακτηριστικά να ειδοποιήσει τους γιατρούς και στο Καραμανδάνιο και στο Αγλαία Κυριακού, όταν είχε τα κύρια προβλήματα η Τζορτζίνα. Κάτι αντίστοιχο να θυμίσω ότι έχει γίνει και σε άλλο νοσοκομείο με το πρώτο παιδί. Αυτό υποστηρίζουν οι γιατροί, αυτό θα το δούμε βέβαια στη δεύτερη δίκη. Και όλα αυτά, και βεβαίως αυτό με την κεταμίνη, ότι η κεταμίνη είναι σαφές, υπάρχει ανακοίνωση στο νοσοκομείο, όπως χαρακτηριστικά ανέφερε η εισαγγελέας, ότι δεν δόθηκε και υπάρχει καταμέτρηση, ήταν εκεί ακέραιες οι αμπούλες της κεταμίνης, άρα με την εισάτοπο το έχει δώσει μόνο η Ρούλα Επισπυρίγου. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, Βασίλη, επειδή δεν έχει υπάρξει κάποιος που να πει ότι είδα την Επισπυρίγου να βάζει και τα μήνυ στο παιδί, έτσι δεν είναι? Mm-hmm. Μας λες λοιπόν ότι όλα αυτά τα στοιχεία έχουν ή θα αξιολογηθούν από τους ενόργους και φυσικά και από την πρόεδρο και τα υπόλοιπα μέλη του δικαστηρίου. Αλλά η εισαγγελέας με τον τρόπο που μίλησε, 11 ώρες λέει αγόρευε, εκτιμάς εσύ, επειδή την παρακολουθείς αυτήν την υπόθεση από την αρχή. Ήσουν ο πρώτος που μίλησε για την κεταμένη, δεν θα το ξεχάσω, εκείνο το απόγευμα στον Νίκο τον Ευαγγελάτο, που αποκάλυψε ότι έχει πάρει το παιδί, είχαν δώσει το παιδί κεταμίνη. Με όλα αυτά τα στοιχεία, έτσι όπως παρακολουθείς τη δίκη, υπάρχει πεδίο να μην ενοχοποιηθεί η κατηγορούμενη? Κώστα, να μην προτρέξουμε ακριβώς σε αυτό. Νομίζω ότι ήταν καταλυτικά τα στοιχεία που περιέγραψε και κατέγραψε η εισαγγελέας. Αποτυπώνει, νομίζω, για όσους έχουμε ασχοληθεί τα μεγάλα ζητήματα αυτής της υπόθεσης, αυτά τα 4-5 κεντρικά σημεία. Νομίζω ότι ήταν πολύ, δεν θέλω να πω σωστή, πολύ χαρακτηριστική και ήταν η περιγραφή και η ανάλυση των πραγμάτων. Είναι ουσιαστικά, αποτυπώνει όσα λέγαμε όλο αυτό το χρονικό διάστημα και βεβαίως θα αξιολογηθούν. Θα ακούσουμε και τι θα πει και ο κύριος Κούγιας. Τελευταίος νομίζω μιλάει ο δικηγόρος. Βεβαίως, ασφαλώς. Και από ό,τι καταλαβαίνω θα κάνει μια μακροσκελή. Έχουμε μέλλον ακόμα στην υπόθεση αυτή. Να πάρουμε και ένα σχόλιο κλείνοντας από τον Σταύρο τον Μπαλάσκα και μετά θα πάμε στον καθηγητή. Έλα, Σταύρο. Καταδεικνύεται σε αυτήν την υπόθεση, η οποία πήγε πάρα πολύ. Αυτή η βαλίτσα πήγε πάρα πολύ μακριά. Δυστυχώς έπρεπε ήδη να έχουν αρχίσει εδώ και μήνες οι άλλες δίκες. Ότι όλα και όλοι είναι κατά της κυρίας Επισπυρίγου. Συγκλονίστηκε το Πανελλήνιο με την αγόρευση της εισαγγελέας και ειδικά με μία της φράση, ότι η μεγάλη ατυχία αυτού του παιδιού ήταν που είχε μαμά την κυρία Επισπυρίγου. Υπήρξε οξύτατη αντίδραση, ξέρουμε, και από τον κύριο Κούγια, ο οποίος είπε ότι θα πάρει τη θύση σε περίπτωση δεν αθωωωθεί η κυρία Επισπυρίγου. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα. Περιμένουμε αυτά που είπε πολύ σωστά ο Βασίλης ο Λαμπρόπουλος και νομίζω ότι μέσα σε ένα μήνα από τώρα θα έχει τελειώσει αυτή η υπόθεση και θα έχουν αποδοθεί αυτά που πρέπει να έχουν αποδοθεί από την ελληνική δικαιοσύνη. Κύριε Ασχηδή, μιλάμε για μια μάνα που έχει χάσει, δεν ξέρουμε αν τα έχει σκοτώσει ή όχι τα παιδιά, αυτό θα αποφανθεί η δικαιοσύνη. Έχει χάσει τρία παιδιά. Σαν συμπεριφορά, έτσι όπως την βλέπετε, βγάλτε απ' έξω το θέμα της δολοφονίας. Και είπε και κάτι εισαγγελέας. Όταν μια μάνα χάνει ένα παιδί, θα πρέπει να έχει σηκώσει το πόδι. Οι κραυγές της θα πρέπει να έχει σηκώσει όλη την Πάτρα. Ψυχιατρικά, πώς
εξηγείται αυτή την περίπτωση? Χωρίς να ξέρω την περίπτωση, και ξέρετε, εμείς οι γιατροί πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί όταν δίνουμε ταμπέλες ή διαγνώσεις. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το φαινόμενο είναι ένα ακραίο φαινόμενο που δείχνει μια βαριά ναρκισιστική διαταραχή προσωπικότητας, που αν θέλετε είναι και ένα στοιχείο τα τελευταία χρόνια στην ψυχιατρική, το βλέπουμε να αυξάνει ως κοινωνικοπαθολογία. Δηλαδή οι άνθρωποι είναι πιο ναρκισιστικοί, πιο εγωπαθητικοί. Η ζηλοτυπία, ξέρετε, ότι είναι ένας πολύ ισχυρός παθολογικός μηχανισμός. Οι άνθρωποι δολοφονούν για τη ζήλια, για το πάθος, για την ένταση της σχέσης, η κακή διαπροσωπική επικοινωνία. Αλλά μια μάνα που φτάνει να φωνεύσει τα παιδιά της, αντιλαμβάνεστε ότι βρίσκεται σε μια βαριά διαταραχή προσωπικότητας με πολλά στοιχεία ψυχοπαθολογίας. Αυτό το βλέπουμε και σε μικρογραφίες άλλων κοινωνικών ομάδων και οικογενειών. Υπάρχει σήμερα πάρα πολύ βία και έξαρση. Όπως είπε ο κύριος Λαμπρόπουλος, τα ψυχικά νοσήματα έχουν σχεδόν τριπλασιαστεί τα τελευταία 10 χρόνια. Μάλιστα. Με πρωταγωνιστικό ρόλο την κατάθλιψη και το άγχος, τις φοβίες, αλλά και τα ψυχωτικά επεισόδια. Αντιλαμβάνεστε. Τι είπατε? Τον κορονοϊό. Και εκεί βέβαια και αποδώσαν στον κορονοϊό πολλά εγκλήματα. Κοιτάξτε, όχι, έτσι, θα έλεγα ότι και πολλές... τώρα κάνουμε μια μελέτη μεγάλη, μια πολυκεντρική μελέτη, μάλιστα θα κοιτάξω και στην περιφέρεια αν μπορώ να την περάσω, η οποία δείχνει ότι ίσως επειδή είναι αγκιακός ιός, ο εγκέφαλος να έχει υποστεί αρκετές αλλοιώσεις, οι οποίες έχουν επηρεάσει τις γνωστικές λειτουργίες, αυτό που λέμε το fog, η ομίχλη του εγκεφάλου, να έχει δημιουργήσει συμπεριφερολογικές αντιδράσεις που και η βία, η ψυχοπαθολογία, τα ψυχικά φαινόμενα. Μην όμως πιαστούν κάποιοι από αυτά τα στοιχεία και από αυτές τις ένδρες και βρίσκουν άλλοδοι και επικαλούνται αυτή την νόσο. Πολύ καλά το λέτε, αλλά ξέρετε, δεν πρέπει εμείς οι επιστήμονες να φοβόμαστε ότι θα πέσουμε σε ένα λαϊκισμό ισοπαίδωση των πάντων. Πρέπει να είμαστε αληθινοί και ξεκάθαροι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε καθηγητά. Σταύρο Μπαλάσκα, σας ευχαριστούμε. Βασίλη Λαμπρόπουλε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το πάντα πλούσιο ρεπορτάζ. Καλό υπόλοιπο Σαββάτου να έχετε. Πάμε σε απαραίτητες διαφημίσεις, παρακαλώ. Μέχρι το τέλος του κόσμου, μέχρι να χάσω το φως μου, μέχρι στον ουρανό να μην πετάνε πια πουλιά.